Πώς κάθονται εδώ Καθίστε. τώρα? Όχι! Έβγασε. Δεν είμαστε καλά σήμερα, βρήκες να διαβάσεις. Εγώ σηκώσα για να έχουμε ησυχία. Κάτσε κάτω, 3, μαμούνια. Όπως λιώνουν τα κεριά, έτσι να λιώνεις και εσύ για μένα. Όπως λιώνουν τα κεριά, έτσι να λιώνεις και εσύ για μένα. Κανένα πρόβλημα, υπάρχει λύση. Λοιπόν, αφού φάω τα τροπικά φρούτα και πιω και τη σαμπάνια, καπάκι θα κατεβάσω και ένα σπλινάντερο να έρθει το χολιγουντιανό κατεστημένο πας στην πλάκα του. Στο τρελοκομείο δεν θα πάει ένας, θα μας πάνε και τους δύο. Στο τρελοκομείο. Hey, where the fuck is my banana? Banana, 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 banana. Προδοσία. Πορδοσία. Προδοσία. Πορδοσία. Πόρδο. Προδοσία. Με μπέρδεψες. Είναι λάθος αυτό που λες εσύ. Δεν ξέρω εγώ ελληνικά και ξέρεις εσύ. Στη μαμά μου, στον μπαμπά μου και στο αγοράκι από εδώ τώρα. Τα παιδιά κάτω στον άμμο κυνηγαμένα τρέλο πόνε πνίγουν με τα χέρια και το γένες στο γυαλό. Σελιά Τζούλιαν, τι είναι, Είναι εξωγήινοι. Άγριοι εξωγήινοι από το άγριο μέλλον. Ήρθαν να μας σκοτώσουν. Πόσο σε μισώ, σκουπιδιάρα του διαβόλου! Πόσο σε μισώ! Που ερχόμουν πέρασε από το εμπορικό κέντρο, ξέρεις αυτό το καινούργιο που γίνεται, και είδα έναν οικοδόμο ιδρωμένο, μουσκεμα να διαγράφονται. Σας παρακαλώ, δεν θα ήθελα. Το είδα το ζώο, μην κουνιέσαι. Πρόσεχε, ανατρίχεσαι, δεν Θα το εκτελέσω. Μαγευτική Μπουρκίνα Φάσο. Να σας μιλήσω για τις ακτές της. Αν είχε, θα σας μιλούσα. Φωνάζουνε πλέον αλήτη, ξημερώνει και δεν έχω σπίτι. Στο ποτό μου εσύ για μια στιγμή γυρνάω και έχεις χαλεί. Μάμε, Νικόλα, Νικόλα! Ρε Νικόλα, κοιμήθηκες? Θα σου παίξω λίγο Κασάνδρα. Ωιμέ, συμφορά μου! Απόλλων. Ωιμέ, συμφορά μου, ωιμέ! Τι συμβαίνει Δεσποινής? Συμβαίνει ότι με ενοχλεί το πουλί σας. Δεν είμαστε καλά. Τι να κάνει τόσο όνειρο με αυτόν τον άνθρωπο, Ελένη. Μερικές κόκκινες αντάβιες θα με φώτιζαν. Μόνη καρδιά, μόνη θα γυρνώ στα στέκια σου και πάλι. Μόνος κι εσύ, μόνη κι εγώ. Κωνσταντίνε, έχασα τη γυναίκα της ζωής μου. Άψε Μάνθο, έχεις άλλες 99. Σύνδεφε Γιάννη για την πόρτα. Ναι, αλλά εγώ όμως θέλω αυτή τη μία. Μόνος μου το πέρασα κι αυτό και στο τέλος με γονάτισε. Λες δεν γίνεται να ξαναείμαστε μαζί, πως αποφυλίεται κι εγώ το μάτια γίνομαι. Να που γίνεται, άμα θες και επιμένεις και ζεις και αγαπάς, ναι γίνεται. Εγώ είμαι κόρη Τσέλιγκα, του Τσέλα η θηγατέρα, που έχω 300 πρόβατα και 500 γίδια, βακύρια και μαλάματα και 8 σειρές γιουρδάνια. Μακεδόνια ολόκλησα, 4 τραπεζίτες, να χαίρεις είτε δόντια σου κι όλες τα γιουρδάνια. Μα εγώ έχω νιάτα και μουρφιά, τιμή και περηφάνεια. Πάμε κοπέλη. Το πρωί τι τρώτε για πρωινό? Το πρωί, Ναι. κλωφέξ. Πώς? Κλωφέξ. Κλοφέιξ. Άμα τρως κλοφέιξ το πρωί τελείωσες. Τι κάνεις αγάπη μου? Ανάβω τσιγάρο. Σβήσω το τσιγάρο μες στα μάξιμα. Καταρχήν δεν αμάξεις είναι ο μαξιμάς. Ναι, και τα πνευμόνια μου είναι πνευμόνια μου, δεν είναι πνευμόνια μας. Αμάν μου ρε εσείς αντικαπνιστικοί τύποι φασίστες. Ορίστε, ψάχνουμε και στο σιρτάρι. Το βρήκες? Όχι, βρήκα ένα προφυλακτικό. Μια και το βρήκες δεν βάζω. Άντε με και φιλόλογος. Είμαι φωτομοντέλο. Α, έπρεπε να το είχα καταλάβει. Είσαι τόσο όμορφη. Σιγά καλέ. Μόνο ωραίες γάμπες έχω.